είναι το Πασόκ. Καταρρυπάς. Πασόκ. Χαίρετε. Η σημερινή μας συζήτηση είναι πολύ σημαντική, αφού η παιδεία είναι σε προτεραιότητα σε όλες τις ελληνικές οικογένειες. Είναι όμως και επίκαιρη, αφού σε λίγες μέρες ξεκινάει η νέα εκπαιδευτική περίοδος. Τα προβλήματα όμως είναι πολλά και τα ερωτήματα παραμένουν αναπάντητα. Για όλα αυτά έχουμε μαζί μας τον Στέφανο Παραστατίδη, βουλευτή του Πασόκ και υπεύθυνο κοινοβουλευτικού τομέα για την παιδεία, και τον άνθρωπο που μας αποδεικνύει συνεχώς ότι υπάρχει το Κιλκής. Σωστά. Και η παιδεία είναι πάντα επίκαιρη. Έτσι. Για μας τους σοσιαλδημοκράτες είναι πάρα πολύ σημαντική. Μαζί με την υγεία και την εργασία είναι το τρίπτυχο στο οποίο επένδυσε η σοσιαλδημοκρατία και την έχουμε σε προτεραιότητα. Πολύ σωστά. Στέφανε, πώς σου φαίνεται η Πασοκάρα? Αγαπάμε έτσι όλο το project, μου αρέσει πάρα πολύ. Μου αρέσει και το vidcast αντί του podcast ακόμη περισσότερο, δηλαδή η εικόνα, έχει δύναμη εικόνα στην εποχή μας. Και νομίζω ότι είναι ό,τι καλύτερο, έτσι, από τις καλύτερες δράσεις που έχω δει τα τελευταία χρόνια στο Πασόκ. Στηρίζουμε φανατικά δηλαδή. Ευχαριστούμε. Πασόκάρα, Στέφανε, τι σχολείο θέλουμε? Τι σχολείο θέλουμε? Θέλουμε ένα ισχυρό σχολείο πρώτα απ' όλα. Εμείς το χτίσαμε σε 4 λέξεις. Ένα σχολείο ψηφιακό, ένα σχολείο πράσινο, οικολογικό δηλαδή, ένα σχολείο συμπεριληπτικό και ένα σχολείο δημοκρατικό. Πάνω σε αυτές τις 4 λέξεις θέλουμε ένα σχολείο το οποίο να φτάσει το ιδιωτικό σχολείο, γιατί η Ελλάδα είναι η μόνη χώρα στην οποία το ιδιωτικό σχολείο προπορεύεται δυστυχώς. Έχουμε μείνει πίσω. Σε όλη την υπόλοιπη Ευρώπη κινούνται περίπου σε ίδιες ταχύτητες. Άρα θέλουμε ένα σχολείο ισχυρό. Θέλουμε ένα σχολείο δίκαιο. Και ένα σχολείο δίκαιο σημαίνει να άρουμε τις ανισότητες. Έτσι, δηλαδή να έχουν όλα τα παιδιά όχι μόνο τις ίσες ευκαιρίες, αλλά και τις ίσες συνθήκες. Και εδώ έχουμε ευθύνη να δημιουργήσουμε ίσες συνθήκες. Τι σημαίνει αυτό με ένα παράδειγμα για να γίνει σαφές? Ας υποθέσουμε ότι ίση ευκαιρία είναι να δώσουμε και οι 2 πανελλαδικές εξετάσεις. Σωστά, αλλά εσύ ή εγώ, αν είμαστε σε ένα σχολείο το οποίο είναι στην περιφέρεια, με τεράστιες δυσκολίες στην οικογένεια, οικονομικές συνθήκες δύσκολες, καταλαβαίνεις ότι οι συνθήκες δεν είναι οι ίδιες, άρα οι ευκαιρίες δεν είναι και οι ίδιες κατά προέκταση. Δεύτερο παράδειγμα, ας πούμε ότι τρέχουμε σε έναν αγώνα δρόμου. Είναι ίσες ευκαιρίες να ξεκινήσουμε από την ίδια αφετηρία και να φτάσουμε στο ίδιο τερματισμό. Όμως άλλο ένα παιδί το οποίο θα έχει έναν προπονητή, θα έχει επαγγελματικά παπούτσια, θα κάνει καλή διατροφή από μια οικογένεια οικονομικά έτσι στιβαρή, και άλλο ένα παιδί το οποίο θα τρέξει ξυπόλυτο. Λοιπόν, άρα να δημιουργήσουμε λοιπόν την ισότητα των συνθήκων, αυτό κάνουμε στο πρόγραμμά μας εμείς, για να μπορέσουμε να αντιμετωπίσουμε τις ανισότητες. Και τρίτον, θέλουμε ένα σχολείο σύγχρονο, το οποίο να ανταποκρίνεται στα θέματα της τεχνολογίας. Δηλαδή, να παραμείνει ο μαθητής ή ο φοιτητής ένας πολίτης ο οποίος θα κυβερνά τον εαυτό του. Θα είναι αυτόνομος δηλαδή και θα μπορεί να αποφασίζει, να κρίνει, να σκέφτεται και να αμφιβάλλει σε μια δημοκρατία η οποία κινδυνεύει κιόλας έτσι από αυτό στα επόμενα χρόνια και λόγω της τεχνολογίας. Όχι τεχνοφοβικά, έτσι, αλλά η τεχνολογία να λειτουργήσει υπέρ του ανθρώπου. Άρα σε 3 λέξεις ξανά, ένα σχολείο το οποίο να είναι ισχυρό, ένα σχολείο το οποίο να είναι δίκαιο και ένα σχολείο σύγχρονο και άρτιο τεχνολογικά. Λοιπόν, Στέφανε, ο Βασίλης Μίγκος με τον Πάνο Αργυρό βγήκαν στο δρόμο και ρώτησαν πολίτες να τους πούν τις απόψεις τους για το μέλλον της παιδείας και τα ερωτήματα και τα προβλήματα που τους απασχολούν. Ωραία. Θα σου δείξω το βίντεο για να μας απαντήσεις σε αυτά τα ερωτήματα. Λοιπόν, Πασοκάρα on air, συζητάμε με τους πολίτες. Ακολουθήστε. Θα πιστεύεις θα ήταν πιο σωστό να έχουμε ένα εθνικό απολυτήριο τύπου να τελειώνουμε τρίτη λυκείου, να παίρνουμε το απολυτήριό μας κανονικά? Γιατί οι Πανελλήνιες δεν κρίνεις από ένα χαρτί τι θα γράψει εκείνη τη μέρα. Ενώ Από μία μέρα στην ουσία. Ενώ όλος ο κόπος που έχεις κάνει μπορεί να μην αντιπροσωπεύει αυτό. Να μην αντικατοπτρίζει την εικόνα σου όλα τα χρόνια που ήσουν στο σχολείο. Δεν νομίζω πως 100% τα παιδιά που πάνε να γράφουν τη γνώμη τους. Προσαρμόζουν τη γνώμη τους για να περάσουν. Ναι. Αν μπορούσες να αλλάξεις κάτι στο δημόσιο σχολείο, τι θα άλλαζες? Να μην υπάρχει ΕΒΕ για να μπαίνουν όλοι. Να μην υπάρχουν. Η ΕΒΕ, γιατί η ΕΒΕ κόβει τους πιο πολλούς μαθητές. Όχι αυτό που γράφανε παλιά με το παλιό το σύστημα. Μπορούσε να περάσει και με πολύ λιγότερα μόρια κάπου. Άρα, στην ουσία, άτομα που δεν έχουν την οικονομική δυνατότητα να περάσουν και να πάνε σε ιδιωτικά πανεπιστήμια αδικούνται με αυτόν τον τρόπο και δεν έχουν δικαίωμα στη μετέπειτα εκπαίδευση. Οπότε στην ουσία είναι σαν να δημιουργούμε μαθητές 2 ταχυτήτων.
Λοιπόν, να πούμε ότι το σύστημα των πανελλαδικών εξετάσεων είναι ένα σύστημα το οποίο δεν υπάρχει πουθενά στις δημοκρατίες πια. Είναι άδικο για το παιδί, γιατί η άπαξ αξιολόγηση, δηλαδή να κρίνεις ένα παιδί μέσα σε ένα τρίωρο, σε μια κόλλα χαρτί, δεν μπορείς να αξιολογήσεις τις δυνατότητες του παιδιού. Άρα, πρώτον, είναι άδικο για το παιδί. Δεύτερον, αυτό το σύστημα έχει δημιουργήσει μια πολύ ισχυρή παραπαιδεία. Σύμφωνα με τα στοιχεία, πληρώνουμε 3,5 φορές παραπάνω από την τσέπη μας, ως η ελληνική οικογένεια πληρώνει παραπάνω για να ενισχύσει την εκπαιδευτική πορεία του παιδιού. Και το τρίτο και βασικότερο είναι ότι το Λύκειο δεν επιτελεί πια τον εκπαιδευτικό του ρόλο. Δηλαδή, επί της ουσίας, τα παιδιά πηγαίνουν στο Λύκειο και για να τα λέμε ξεκάθαρα, κάνουν 114 απουσίες σε κάθε τάξη, αυτό συμβαίνει, και προετοιμάζονται μόνο για τις εξετάσεις. Τι πρέπει να αλλάξει λοιπόν? Πρέπει να αλλάξουν και τα τρία. Οι άπαξ εξετάσεις να αλλάξουν, να αξιολογείται το παιδί σε περισσότερο χρόνο. Δεύτερον, να αντιμετωπίσουμε την παραπαιδεία στον επιθυμητό βαθμό, που είναι πάρα πολύ σημαντικό. Και τρίτον, να ενισχύσουμε, να πάμε σε ένα ισχυρό δημόσιο λύκειο, το οποίο θα βοηθήσει πάρα πολύ τα παιδιά για να αντιμετωπίσουμε και τις ανισότητες των παιδιών. Το λύκειο λοιπόν πρέπει να γίνει ξανά ένα λύκειο το οποίο θα προσφέρει, θα δίνει γνώσεις στα παιδιά, δεν το κάνει σήμερα. Άρα εδώ λοιπόν λέμε αλλαγή συστήματος, κατάργηση των πανελλαδικών στην υπάρχουσά τους μορφή και να πάμε σε ένα εθνικό απολυτήριο, όπως και ο υπόλοιπος κόσμος, να συνεννοηθούμε πολιτικά πώς θέλουμε αυτό να είναι, αλλά να απαντά σε αυτά τα τρία ερωτήματα. Να είναι πιο δίκαιο, να μην χρειάζεται οικονομική στήριξη και να έχουμε ένα ισχυρό λύκειο, έτσι, το οποίο θα προσφέρει στα παιδιά γνώση. Τώρα, σε σχέση με την ελάχιστη βάση εισαγωγής, να πούμε ότι είναι προφανές ότι δεν μπορούν να μπαίνουν οι πάντες. Εμείς είμαστε κατά της ελάχιστης βάσης εισαγωγής, έχουμε καταψηφίσει το 2021. Υπάρχουν πράγματι πολλά κενά τα οποία μπορούν να καλυφθούν και τα παιδιά να πηγαίνουν στα πανεπιστήμια. Παρ' όλα αυτά, αξιολόγηση πρέπει να γίνεται. Εδώ είναι ένα σύνθετο ζήτημα στο οποίο θα πρέπει να δούμε πώς και τα πανεπιστήμια θα μείνουν ισχυρά, πώς θα προσφέρουν γνώση και πώς θα δίνουν περισσότερη πρόσβαση στα παιδιά. Και να πούμε και κάτι ακόμη. Πέρα από τα πανεπιστήμια υπάρχει και επαγγελματική εκπαίδευση. Είμαστε μια χώρα μαζί με την Κύπρο που θέλουμε όλοι να πάνε στο πανεπιστήμιο. Θα πρέπει να ενισχύσουμε και την επαγγελματική εκπαίδευση, αλλά αυτό θα το πούμε, φαντάζομαι, σε ένα στη συνέχεια. επόμενο, Είναι και ένα από τα μεγαλύτερα προβλήματα της παιδείας μας άλλωστε. Σωστά. Να δώσουμε ευκαιρίες στα παιδιά, να σπουδάζουν τα παιδιά με έναν ακαδημαϊκό χάρτη ο οποίος θα κρατήσει και τα πανεπιστήμια ισχυρά. Άρα σωστά βάζουν το ζήτημα της πρόσβασης και βάζουν και το ζήτημα των ιδιωτικών πανεπιστημίων, δηλαδή αυτός που έχει χρήματα έχει περισσότερες επιλογές. Ανισότητα που ενοχλεί πάρα πολύ τα παιδιά και θέλει συζήτηση. Γίνεται και μια πολύ μεγάλη συζήτηση για τα μη κρατικά πανεπιστήμια. Το Πασόκ συγκρούστηκε με την κυβέρνηση για τον νόμο Πιερακάκη. Ποιες είναι οι διαφωνίες, ποια είναι η δική μας πρόταση ως Πασόκ και σε τι διαφέρουμε από τη Νέα Δημοκρατία και τους υπόλοιπους? Λοιπόν, τι λέει ο νόμος Πιερακάκη? Ο νόμος Πιερακάκη λέει ότι τα ξένα πανεπιστήμια να δημιουργούν παραρτήματα εδώ. Πού γίνεται αυτό κατά βάση, σε ποιες χώρες? Γίνεται σε αναπτυσσόμενες οικονομίες. Δηλαδή σε χώρες, αν δείτε παραρτήματα, τα International Branch Campuses επί της ουσίας, τα IBC έτσι λέγονται, θα τα δούμε στην Ιεμένη, στα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα, θα τα δούμε στην Κίνα. Λοιπόν, η Ελλάδα δεν είναι από τις χώρες παραδείγματα, είναι μια χώρα ευρωπαϊκή. Εμείς τι λέμε? Είμαστε κατά των απαγορεύσεων, δηλαδή δεν θέλουμε να απαγορεύουμε, στη βάση του 16 εννοώ, αλλά υπέρ των ισχυρών ρυθμίσεων. Και τι θέλουμε η ρύθμιση αυτή να περιλαμβάνει? Να περιλαμβάνει να έχει ένα ιδεολογικό, ένα πολιτικό πρόσημο για τα πανεπιστήμια, να είναι μη κερδοσκοπικά. Αυτό λέμε εμείς. Ο νόμος Πιερακάκη τι κάνει? Φέρνει παραρτήματα κερδοσκοπικά και κάνει τα κολέγια πανεπιστήμια. Συμφωνούμε με αυτό? Διαφωνούμε απόλυτα με αυτό? Θέλουμε μη κρατικά πανεπιστήμια? Ναι, με την προϋπόθεση ότι θα είναι μη κερδοσκοπικά. Αυτή είναι η δική μας η άποψη. Τι σημαίνει μη κερδοσκοπικά? Σημαίνει ότι οι μέτοχοι δεν θα βάζουν χρήματα στην τσέπη τους, γιατί κάποιοι τον μπερδεύουν και με τα δίδακτρα. Δηλαδή, δεν γίνεται η παιδεία εμπόρευμα. Η σύγχρονη αριστερή ματιά, κατά την άποψή μας, έτσι, είναι αυτή. Δεν είναι των απαγορεύσεων, αλλά των ισχυρών ρυθμίσεων. Και η δική μας πρόταση βασίστηκε σε ένα μοντέλο το οποίο είναι το πιο αριστερό στον κόσμο, δηλαδή είδαμε τις 4 σκανδιναβικές χώρες, πήραμε πράγματα από αυτές, προσθέσαμε και δικές μας ιδέες και παρουσιάσαμε το πώς μπορεί να συνυπάρξουν με όρους γεωγραφικούς, οικονομικούς και ακαδημαϊκούς το ισχυρό δημόσιο πανεπιστήμιο με κάποια μη κρατικά, μη κερδοσκοπικά. Είναι μια πρόταση η οποία νομίζω ότι έτσι είναι πολύ σύγχρονη και νομίζω ότι είναι και δίκαιη. Ακούμε συχνά ότι οι μεγάλες αλλαγές στην παιδεία απαιτούν μεγάλες συνενέσεις και από το πολιτικό σύστημα.
συμφωνείς με αυτό και αν ναι, ποιες πρωτοβουλίες έχετε πάρει προς αυτή την κατεύθυνση? Να φέρω παράδειγμα. Εθνικό απολυτήριο. Ας υποθέσουμε ότι γινόμαστε εμείς αύριο κυβέρνηση και το εφαρμόζουμε. Και έρχεται μια δεύτερη κυβέρνηση και το αλλάζει. Έρχεται μια τρίτη κυβέρνηση, το ξανααλλάζει. Καταλαβαίνετε τι σημαίνει αυτό για τα παιδιά? Καταλαβαίνουμε πόσο λάθος είναι. Άρα προφανώς χρειάζονται συνενέσεις. Και εμείς σε αυτή την κατεύθυνση κινηθήκαμε. Για παράδειγμα, στο Εθνικό Απολυτήριο, τον Ιούνιο πέρσι, καταθέσαμε μία πρόταση στην Επιτροπή Μορφωτικών Υποθέσεων στη Βουλή και ανοίξαμε τον εθνικό διάλογο. Υπάρχουν τα δημόσια πανεπιστήμια. Σωστά. Υπάρχουν τα ιδιωτικά πανεπιστήμια, Σωστά. τα οποία είναι κερδοσκοπικά και μη κερδοσκοπικά. Ποιες είναι οι διαφορές, τι ακριβώς πιστεύει το ΠΑΣΟΚ πάνω σε αυτό? Πολύ ωραία ερώτηση. Λοιπόν, να καταλάβουν λοιπόν και οι πολίτες που μας παρακολουθούν, υπάρχουν τρεις κατηγορίες: τα κερδοσκοπικά, τα μη κερδοσκοπικά, δηλαδή αυτά τα οποία δεν βλέπουν ως εμπόρευμα την παιδεία και τα χρήματα επανεπενδύονται στο πανεπιστήμιο, και βεβαίως η απαγόρευση ως επιλογή, έτσι, μιλώντας για το 16. Για παράδειγμα, η Νέα Δημοκρατία συνδέεται με τα κερδοσκοπικά και αυτά πιστεύει, έχει στο πρόγραμμά της. Δηλαδή λέει ότι εγώ θέλω πανεπιστήμια τα οποία να είναι κερδοσκοπικά, το οποίο σημαίνει οι μέτοχοι να βγάζουν κέρδος, να βάζουν χρήματα στην τσέπη τους. Το ΠΑΣΟΚ λέει μη κερδοσκοπικά. Λοιπόν, και μετά υπάρχουν άλλα κόμματα, ας πούμε το κόμμα για παράδειγμα του κυρίου Τσίπρα, το οποίο είναι και υπέρ της απαγόρευσης και υπέρ του νόμου Πιερακάκη, κατά δεν έχω καταλάβει ακριβώς. Εδώ το ΠΑΣΟΚ έχει μια σαφή και πολύ ξεκάθαρη θέση υπέρ των μη κερδοσκοπικών. Είτε έρθει ο νόμος Πιερακάκη, είτε έρθει άλλος νόμος, είτε μιλάμε για το άρθρο 16, εμείς λέμε μη κερδοσκοπικά. Η Νέα Δημοκρατία μας μπερδεύει, μας παρουσιάζει ως μη κερδοσκοπικά τα κερδοσκοπικά. Ο Τσίπρας μας μπερδεύει ακόμα περισσότερο, το κόμμα τέλος πάντων, δεν έχουμε καταλάβει αν είναι υπέρ ή κατά. Και εάν μείνουμε σε αυτή την κατάσταση και δεν αναθεωρηθεί το 16 με βάση τα μη κερδοσκοπικά, δεν θα ρυθμιστεί η τριτοβάθμια εκπαίδευση και θα παραμείνουν και θα εγκλωβιστούν οι επιχειρηματίες ως έχουν και θα λιμένονται, να το πω έτσι, θα παίρνουν το μεγάλο κομμάτι της πίτας. Άρα εδώ έχεις μια κυβέρνηση που έχει συμφωνήσει με κάποιους επιχειρηματίες, μας έχει φέρει ένα νομοσχέδιο και αυτόν τον νόμο πια εμείς θεωρούμε ότι αν δεν αναθεωρηθεί το 16 θα μείνει ως έχει και τα προβλήματα θα μεγαλώσουν. Δεν θα αντιμετωπιστεί δηλαδή ή δεν θα ρυθμιστεί, να το πω, η τριτοβάθμια εκπαίδευση. Αναφέρθηκες προηγουμένως στην επαγγελματική εκπαίδευση και την κατάρτιση στη χώρα μας, που είναι ένα από τα μεγαλύτερα προβλήματα της παιδείας. Πώς μπορεί να αλλάξει αυτό? Καταρχάς, για να έχουμε μία εικόνα, στην Ελλάδα το πάνω από 60%, το 65% έως και 70% δεν πηγαίνει στην επαγγελματική εκπαίδευση και κατάρτιση, έτσι πηγαίνει και έχει ως στόχο την ανώτατη τριτοβάθμια, και υπάρχει ένα πολύ χαμηλό ποσοστό το οποίο ουσιαστικά παρουσιάζεται η επαγγελματική εκπαίδευση και κατάρτιση ως αποπέδη του εκπαιδευτικού συστήματος. Στην υπόλοιπη Ευρώπη είναι από 60-40 ως 50-50. Σε εμάς λοιπόν υπάρχει ζήτημα. Γιατί η επαγγελματική εκπαίδευση και κατάρτιση θεωρείται υποβαθμισμένη σε σχέση με την γενική εκπαίδευση. Αυτό λοιπόν θα πρέπει να αλλάξει. Και για να το αλλάξουμε αυτό θα πρέπει να την ισχυροποιήσουμε. Να την ισχυροποιήσουμε σε υποδομές, να την ισχυροποιήσουμε με εργαστήρια, να την ισχυροποιήσουμε με πόρους, να μπορέσουμε να αναβαθμίσουμε το εκπαιδευτικό της πρόγραμμα. Για παράδειγμα, πολλαπλό βιβλίο συζητάμε για το σχολείο, αλλά δεν συζητάμε για το επαγγελματικό λύκειο. Και βεβαίως να σχεδιάσουμε στη βάση της επαγγελματικής εκπαίδευσης και κατάρτισης. Έχουμε το Ινστιτούτο Εκπαιδευτικής Πολιτικής, το ΙΕΠ. Λοιπόν, για την επαγγελματική εκπαίδευση και κατάρτιση υπήρχε μόνο ένας υπάλληλος μέσα ο οποίος ασχολείται με αυτό και αυτός έφυγε. Λοιπόν, εμείς προτείνουμε να υπάρξει ένα Ινστιτούτο το οποίο να σχεδιάζει μόνο για την επαγγελματική εκπαίδευση και κατάρτιση, αντίστοιχο δηλαδή του ΙΕΠ, και να τα βάλουμε όλα αυτά σε μια νέα βάση έτσι ώστε να είναι ισότιμα και να ενισχύσουμε πάρα πολύ αυτό το πεδίο και τη σύνδεσή του με την αγορά εργασίας. Κάνατε πρόσφατα στο ΠΑΣΟΚ μια πολύ, πολύ σπουδαία εκδήλωση με τίτλο «Η παιδεία αλλάζει στην Ελλάδα». Το πιστεύετε αυτό? Είστε αισιόδοξοι και γιατί? Αν δεν το πιστεύαμε δεν θα ήμασταν εδώ. Το πιστεύουμε και βαθιά. Πιστεύουμε στην παιδεία ως ΠΑΣΟΚ, επενδύουμε στην παιδεία, γι' αυτό κάναμε και μια πολύ σημαντική εκδήλωση και πιστεύουμε ότι ενισχύοντας την παιδεία, η παιδεία είναι αυτή η οποία μπορεί να δώσει στην Ελλάδα ένα προβάδισμα. Το έχουν κάνει και άλλες χώρες στο παρελθόν. Θέλουμε λοιπόν να ισχυροποιήσουμε την παιδεία
επενδύουμε σε αυτήν και ναι, πιστεύω ότι μπορούμε να το κάνουμε και να το καταφέρουμε. Εμείς παρουσιάσαμε ουσιαστικά ένα ολοκληρωμένο σχέδιο με αρχή, μέση και τέλος. Αν το Πασόκ ψηφιστεί και κυβερνήσει αύριο τη χώρα, όλοι γνωρίζουν τι θα κάνουμε και πώς θα το κάνουμε. Στέφανε, ο κόσμος έχει άλλη μια ερώτηση να σου απευθύνει. Στο σχολείο προσπαθούν, αλλά το κάνουν με πολύ λάθος τρόπο, γιατί οι δάσκαλοι, εγώ από ό,τι έχω ζήσει και ακόμα πηγαίνω σχολείο, Ναι. είναι τελείως αδιαφορία, γιατί πληρώνονται πάρα πολύ λίγο για τη δουλειά που κάνουν. Δηλαδή, κάθονται κάθε μέρα με παιδιά από όλες τις ηλικίες και κάποιοι δεν είναι και καθόλου καλά ψυχολογικά για να Ναι. τα πλεξέφουν τι γίνεται μέσα στην. Εκπαιδευτικοί. Το μεγάλο πρόβλημα, γιατί οι εκπαιδευτικοί έχουν να επιτελέσουν ένα πολύ σημαντικό ρόλο. Κακές αμοιβές, πολύ κακές αμοιβές, μεγάλες αναμονές, άθλιες εργασιακές συνθήκες. Τους βλέπουμε να πηγαίνουν σε απομακρυσμένες περιοχές, να κοιμούνται σε αυτοκίνητα, να δυσκολεύονται να βρουν σπίτια. Πραγματικά δηλαδή κακοπληρωμένοι και σε πολύ κακές συνθήκες καλούνται να επιτελέσουν αυτό το έργο το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό για την χώρα. Εμείς θα πρέπει να αναβαθμίσουμε το ρόλο του εκπαιδευτικού, να του δώσουμε τις δυνατότητες και τους πόρους να μπορεί να κάνει το έργο του, να μπορέσουμε να επενδύσουμε στην επιμόρφωση του εκπαιδευτικού, έτσι, στις σύγχρονες απαιτήσεις των καιρών και να του δώσουμε όλα αυτά τα εφόδια τα οποία χρειάζεται για να ανακτήσει τον σεβασμό, τον απαιτούμενο σεβασμό, ο οποίος κατά την άποψή μου είναι προϋπόθεση. Δηλαδή είναι όλα τα ζητήματα, δεν είναι μόνο η οικονομία, δεν είναι μόνο οι πόροι, χρειάζονται καλύτερους μισθούς πράγματι. Το ερώτημα είναι κακοπληρωμένοι, άρα βαριούνται ή αδιαφορούν? Όχι, είναι πάρα πολλοί οι οποίοι αγωνίζονται για τα παιδιά υπό αντίξωες συνθήκες. Να τους το δώσουμε αυτό, αλλά να μην μείνουμε σε αυτό ως πολιτεία. Έχουμε μεγάλη ευθύνη να αλλάξουμε και να αναβαθμίσουμε το ρόλο του εκπαιδευτικού. Με κυρίως σεβασμό στον ρόλο του εκπαιδευτικού. Σε λίγο ξεκινάει η νέα εκπαιδευτική περίοδος. Τι μηνύματα δίνετε στα παιδιά, τα δικά μας παιδιά που μπαίνουν σε αυτή τη νέα μάχη σε όλα τα επίπεδα της εκπαίδευσης? Τι λείπει από τα παιδιά, ίσως, και θα θέλαμε εμείς να βοηθήσουμε σε αυτό. Τα παιδιά, λοιπόν, υπάρχει έτσι ένας, όχι μύθος, ένα παράδειγμα, στο οποίο ο δάσκαλος έχει τα ζώα της ζούγκλας από κάτω και λέει να σκαρφαλώσουν, για παράδειγμα, σε ένα δέντρο όλα τα ζώα. Φαντάζομαι ότι η μαϊμού θα σκαρφαλώσει πολύ εύκολα, αλλά ο ελέφαντας ή το λιοντάρι όχι. Άρα, λοιπόν, στα παιδιά τα οποία σήμερα πλήττουν στο σχολείο, αυτή είναι μια πραγματικότητα, θα πρέπει να δούμε πώς θα εξατομικεύσουμε τη διδασκαλία, πώς θα δούμε ξεχωριστά τις δεξιότητες του κάθε παιδιού, πώς θα επενδύσουμε πραγματικά στο παιδί με όρους διαφορετικότητας και θα τους δώσουμε στα παιδιά τις ευκαιρίες που αξίζουν. Άρα τα παιδιά να αισιοδοξούν, εμείς να διεκδικούμε για τα παιδιά και τα παιδιά αύριο ως πολίτες να υπερασπιστούν, έτσι, την δημοκρατία και βέβαια την ευμάρεια της χώρας, την οικονομική, ας πούμε, εξέλιξη και ανάπτυξη της χώρας. Στέφανε, γιατί Πασόκ και στην παιδεία? Πασόκ άρα? Γιατί Πασόκ και στην παιδεία? Γιατί το Πασόκ άλλαξε την παιδεία στη χώρα, το έχει αποδείξει με πολύ ισχυρούς νόμους. Θυμίζω το 1566 του 85, εκδημοκράτησε την παιδεία, τα συνδικαλιστικά κινήματα τη δεκαετία του 80, το πανεπιστημιακό άσυλο τότε, το οποίο τότε ήταν απαραίτητο, γιατί το Πασόκ έφερε το ανοιχτό πανεπιστήμιο, έτσι, το ελληνικό ανοιχτό πανεπιστήμιο, με Κακλαμάνη το πρώτο, με Γιώργο Παπανδρέου το δεύτερο, το παράδειγμα της Άννας Διαμαντοπούλου με τα πανεπιστήμια, ουσιαστικά με τους 255 βουλευτές να ψηφίζουν ένα νόμο το οποίο είναι πρωτοφανές, αλλά και την αξιοκρατία που έφερε στον εκπαιδευτικό κόσμο μέσα από νόμους. Τα κατάφερε στο παρελθόν, επένδυσε στην παιδεία, άλλαξε τη χώρα. Δυστυχώς τώρα μένουμε πίσω. Ξαναχρειαζόμαστε λοιπόν το Πασόκ για να ξαναβάλουμε την παιδεία σε μια νέα βάση. Πασόκ λοιπόν γιατί μπορούμε. Και Πασόκ γιατί δεν λέμε μόνο, αλλά πράττουμε. Πασόκ άρα η παιδεία αλλάζει στην Ελλάδα λοιπόν, για να ενώσουμε και τους δύο τίτλους. Αλλάζει και θα αλλάξει. Στέφανε, σε ευχαριστώ πολύ. Κρατάω όλα αυτά τα πολύ συγκεκριμένα που μου έχεις πει σήμερα και είμαι σίγουρος ότι όλοι όσοι μας άκουσαν κατάλαβαν ότι το Πασόκ έχει σοβαρές θέσεις και στην παιδεία, ενώ όλοι οι άλλοι πορεύονται χωρίς σχέδιο. Σε ευχαριστώ πολύ. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ και νομίζω ότι έτσι αξίζει τον κόπο να κάνουμε τέτοιες συζητήσεις και συνεχίστε. Ευχαριστούμε.